9. 9. 9. Dani u tjednu. Οι μέρες της εβδομάδας. Οι μέρες της εβδομάδας. Ponedjeljak. Η Δευτέρα. Η Δευτέρα. Utorak. Η Τρίτη. Η Τρίτη. Srijeda. Η Τετάρτη. Η Τετάρτη. Četvrtak. Η Πέμπτη. Η Πέμπτη. Petak. Η Παρασκευή. Η Παρασκευή. Subota. Το Σάββατο. Το Σάββατο. Nedjelja. Η Κυριακή. Η Κυριακή. Tjedan. Η Εβδομάδα. Η Εβδομάδα. Od ponedjeljka do nedjelje. Από τη Δευτέρα ως Κυριακή. Από τη Δευτέρα ως Κυριακή. Prvi dan je ponedjeljak. Η πρώτη μέρα είναι η Δευτέρα. Η πρώτη μέρα είναι η Δευτέρα. Drugi dan je utorak. Η δεύτερη μέρα είναι η Τρίτη. Η δεύτερη μέρα είναι η Τρίτη. Treći dan je srijeda. Η τρίτη μέρα είναι η Τετάρτη. Η τρίτη μέρα είναι η Τετάρτη. Četvrti dan je četvrtak. Η τέταρτη μέρα είναι η Πέμπτη. Η τέταρτη μέρα είναι η Πέμπτη. Peti dan je petak. Η πέμπτη μέρα είναι η Παρασκευή. Η πέμπτη μέρα είναι η Παρασκευή. Šesti dan je subota. Η έκτη μέρα είναι το Σάββατο. Η έκτη μέρα είναι το Σάββατο. Sedmi dan je nedjelja. Η έβδομη μέρα είναι η Κυριακή. Η έβδομη μέρα είναι η Κυριακή. Tjedan ima 7 dana. Η εβδομάδα έχει 7 ημέρες. Η εβδομάδα έχει 7 ημέρες. Mi radimo samo 5 dana. Δουλεύουμε μόνο τις 5 μέρες. Δουλεύουμε μόνο τις 5 ημέρες.